Super Mario. Και έρχονται όλες οι αναμνήσεις από τα παιδικά χρόνια. Θυμάσαι τα λουλούδια που σε έκαναν να πετάς φωτιές από τα χέρια, το μανιτάρι που σε μεγάλωνε, το άλλο μανιτάρι που σου δίνει επιπλέον ζωές. Και κάποια στιγμή τώρα που μεγάλωσες, καταλαβαίνεις ότι τα ρέφερες στα ναρκωτικά είναι τόσα πολλά που κάνουν το Trainspotting να μοιάζει με ντοκιμαντέρ του και θεά. Έμπνευση για αυτό το επεισόδιο ο Σίνζο Άμπε, ο πρωθυπουργός της Ιαπωνίας, ο οποίος πήγε στη τελετή παράδοση Ολυμπιακών Αγώνων ντυμένο Super Mario, που για άλλη μια φορά μας έδειξε πόσο οπισθοδρομικοί είμαστε σαν έθνος, γιατί το 2004 δεν είδαμε ποτέ το Σιμίτι ντυμένο μπουμπουλίνα. Αυτό προκάλεσε πολλές αντιδράσεις. Όχι το ντύσιμο του Σιμίτι. Αλλά πρωτού το σχολιάσουμε, ας δούμε μερικά πράγματα για το χαρακτήρα. Ο Μάριο κάνει την εμφάνισή του το 1981 στο παιχνίδι Donkey Kong, όπου προσπαθεί να σώσει μια damsel in distress από έναν τεράστιο πίθηκα με ανεξάντλητο απόθεμα βαρελιών. Όπου το όνομά του σε αυτό το παιχνίδι ακόμα δεν ήταν Μάριο, αλλά Jumpman. Πηδάνθρωπος. Κολλητός του Γκουσγκούνι και του Μπόκολι. Δεν απέκτησε το όνομά του παρά στο δεύτερο παιχνίδι της σειράς, το Donkey Kong Jr. το 82, όπου πήρε το όνομά του από τον Μάριο Σιγκάλε. Αυτόν τον τύπο τέλος πάντων. Όπου ήταν ο νικάρης των γραφείων της Nintendo στην Αμερική και έπειτα από έναν καυγά για το ενίκιο αποφάσισαν τα παιδιά της Nintendo να βγάλουν τον κακό του παιχνιδιού τους Μάριο. Που για άλλη μια φορά πάλι καλά που κάτι τέτοιο δεν έγινε στην Ελλάδα, επειδή ο χαρακτήρας θα λεγόταν η Κυρατούλα. Το 83 παίξε τον πρώτο δικό του τίτλο και τον αδερφό του τον Luigi με το Mario Bros. Και επιτέλους έγινε ο υδραυλικός που όλοι ξέρουμε, επειδή μέχρι τότε ήθελαν να τον κάνουν ξυλουργό. And the rest is history, όπως λένε. Αυτή τη στιγμή το Mario έχει πάνω από 250 τίτλους, κάμποσα ρεκόρ Guinness, μια πολύ κακή ταινία και μια ακόμα χειρότερη σειρά. Ο Mario λοιπόν είναι το πιο επιτυχημένο gaming franchise στον κόσμο. Για να αντιληφθούμε όμως γιατί η Ιαπωνία θέλησε να το χρησιμοποιήσει στους Ολυμπιακούς Αγώνες, αρκεί να αντιληφθούμε την πολιτική που έχει αυτή την περίοδο. Μια πολιτική που ονομάζεται Cool Japan. Μέσω αυτής της πολιτικής που προτείνουν πολλές ριζοσπαστικές ιδέες, όπως μεταρρυθμίσεις στην παιδεία και τη δημιουργία μιας αμιγώς αγγλόφωνης κοινότητας μέσα στην Ιαπωνία, σιγά μην το κάνουν. Η Ιαπωνία προσπαθεί, quote, να γίνει αγαπητή στον κόσμο, προωθώντας το ζεν βουδισμό, το σούσι και τα μάγκα. Ρίξε κάπου εκεί μέσα και τα χεντάι και με κέρδισες. Γενικά η Ιαπωνία είναι μια πάρα πολύ ταραγμένη χώρα. Είχε πάρα πολλούς εμφυλίους πολέμους. Κάθε φορά που βγαίνανε από το νησί της παίζανε με τους Κορεάτες και τους Κινέζους. Και στη σύγχρονη ιστορία είχαν μερικές αμφιβόλου ποιότητα συμμαχίες. Μετά τη δεκαετία του 80, που ήταν οικονομική υπερδύναμη και την οικονομική της ύφεση στις αρχές του 2000, η Ιαπωνία κατάλαβε ότι το ισχυρότερο ατού της στην επικοινωνία με την Δύση είναι η μοναδική κουλτούρα της. Και αυτό ακριβώς κάνει το Cool Japan. Προωθεί αυτά τα πράγματα τα οποία είναι μοναδικά στη χώρα. Τα μάγκα, τα video games, το sushi και το Ichiban lipstick for men. Άσχετα λοιπόν με το ποιο συμφωνεί ή όχι, το Mario είναι ένα cultural φαινόμενο. Δηλαδή στη δεκαετία του 90 έγιναν έρευνες στην Αμερική και περισσότερα Αμερικανάκια ήξεραν ποιος είναι Super Mario παρά ο Mickey Mouse. Το The Times Magazine χαρακτήρισε το δημιουργό του Mario, τον Σιγκέρου Μιγιαμότο, ως ο Steven Spielberg το video games. Μέχρι και το ενδιαφέρον της πίτα έχει τραβήξει όταν κατηγόρησε το franchise ότι προωθεί τη δολοφονία των Ιαπωνικών ρακούν τανούκι επειδή υπήρχε το τανούκι suit στο Super Mario Bros. 3. Ναι, ίσως, γιατί και εγώ με το που έπαιξα το παιχνίδι και το είδα, λέω ας πάω να βάλω τη γούνα της μάνας μου. Και τη δολοφονία των ρακούν προωθεί και το cross-dressing. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν η Ιαπωνία κατάφερε να τραβήξει και ένα πιο νεανικό κοινό στη μαγεία των Ολυμπιακών Αγώνων. Γιατί δεν μας αρέσει είτε όχι, κάθε φορά που ακούσει Ιαπωνία στο μυαλό σου έρχεται τόσο ο Σαμουράι, ο Νίντζα και το θέατρο Νο, όσο ο Sonic, τα Pokemon και το Hello Kitty. Τώρα το αν ο Μάριο είναι μια κατάλληλη μασκότ για έναν τόσο αρχαίο θεσμό, ως συνήθως θα το αφήσω στην κρίση σου, γιατί τα συμπεράσματα είναι όλα δικά σου.